Λίγο αριστερά τη μονή. Εκεί, πάμε, είσαι καλά τώρα. Έλα πίσω. Έλα πίσω ελεύθερα, έλα πίσω. Λίγο αριστερά το τιμόνι σου. Αριστερά. Εκεί. Πάμε. Ίσιονε καλά πάλι. Σιγά τώρα. Έλα πίσω. Αριστερά το τιμόνι σου. Πρόσεχε το κουρσάκι εκεί πέρα δίπλα σου. Και έλα πίσω. Αριστερά και άλλα αριστερά όσο μπορείς. Πάμε πίσω. Έλα πίσω ελεύθερα. Βάζε και δεξιά τιμόνι να ισιώνουμε. Πάμε πίσω. Έλα πίσω. Αριστερά πάλι τιμόνι καλά. Καλά αριστερά. Όπα Μίλτο.